και Οικονομικών. Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Σάββατο 3 Αυγούστου. Το Μπόλιβαρ φιλοξενεί στα ντεξ του την εκθαβωτική Ιταλίδα Superstar, Ντέμπορα Ντελούκα. Σάββατο 3 Αυγούστου. Ντέμπορα Ντελούκα. Μπόλιβαρ. Προπόληση more.com. Powered by Blend. Όμιλος Hotel Brain. Ο μεγαλύτερος σε αριθμό καταλυμάτων ξενοδοχειακός όμιλος της Ελλάδας. Πάνω από 100 μοναδικά ξενοδοχεία σε περισσότερους από 36 ελληνικούς προορισμούς. Ζήσε το ελληνικό καλοκαίρι με ένα κλικ στο hotelbrain.com